Όσο ομάδα απασχολούμαστε με το cyber security, δεν υπήρχε περίπτωση να μην σου μιλήσουμε για phishing. Σίγουρα έχεις ακούσει ιστορίες από φίλους, γνωστούς που την έχουν πατήσει και μετά τρέχανε για πολύ καιρό. Όλοι δεχόμαστε μηνύματα phishing στην καθημερινότητά μας. Είναι πάρα πολύ συχνό. Το θέμα είναι πώς την πατάμε. Εσύ ξέρεις τι πρέπει να κάνεις όταν λαμβάνεις ένα τέτοιο μήνυμα για να μειώσεις τις πιθανότητες σου να βρεθείς θύμα. Έλα να τα δούμε λίγο μαζί. Αρχικά θα κοιτάς πάντα τον αποστολέα. Όχι μόνο το όνομα, θα βγαίνεις από πάνω με το φωτίξ και θα βλέπεις ποια είναι η πραγματική διεύθυνση. Αν είναι κάτι το οποίο σου φαίνεται ύποπτο και δεν είναι από τον original αποστολέα, καλό είναι να μην το πατήσεις στο email. Επίσης, πάντα να προσέχεις την επίγουσα γλώσσα. Όταν σε πιέζουν και σου λένε δράσε γρήγορα, έχεις 24 ώρες να απενεργοποιηθεί ο λογαριασμό σου, πλήρωσε τώρα, μάλλον δεν θέλουν το καλό σου. Οπότε, χαλάρωσε και δες το με ηρεμία. Τράπεζες και τέτοιοι οργανισμοί δεν θα σου ζητήσουν ποτέ να βάλεις το κωδικό σου και το email σου σε ένα μήνυμα. Οπότε, όταν σου το ζητάνε αυτό που είναι πάρα πολύ συχνό, καταλαβαίνεις με τη μία ότι δεν πρέπει να το κάνεις. Σίγουρα τώρα κάθεσαι και λες τι μου λέει αυτός, τι είπε το ένα το άλλο. Σκέψου όμως πόσο συχνά λαμβάνεις μηνύματα από courier εταιρείες που δεν έχεις παραγγείλει τίποτα. Από δημόσιες υπηρεσίες, από τράπεζες, από άλλους φορείς που φαίνονται κανονικοί, αλλά τελικά δεν είναι ή δεν έχεις εσύ κάνει κάτι. Και έτσι σιγά μην γίνει σε μένα και καλά πόσο συχνά γίνεται και ούτω καθεξής. Αλλά όταν λαμβάνεις λοιπόν τέτοια μηνύματα θα πρέπει να είσαι πάντα πιο επιφυλακτικός. Θα μας ενδιαφέρει πάρα πολύ να μάθουμε τι μηνύματα λαμβάνετε εσείς καθημερινά, τι σας έχει φανεί περίεργο και πώς το αντιμετωπίσατε.